Αλλά ελπίζω εν καιρό να γνωρίσω τον καθένα και την καθεμιά σας χωριστά και να σας νιώσω όλους σαν πραγματικά παιδιά μου. Και παίρνοντας σαν παράδειγμα αυτό το υπέροχο στιχάκι που βλέπετε όλοι στον πίνακα, η κυρία Μαργαρίτα θα σας εξομολογηθεί κάτι εξίσου σημαντικό. Ακούστε με καλά. Αν υπάρχει κάτι που η δασκάλα σας δεν ανέχεται, είναι η ανυπακοή. Όταν παραδίδω μάθημα, δεν θέλω να έχω την παραμικρή παρεμβολή ή διακοπή. Δεν θέλω να έχω ούτε ένα πρόβλημα πειθαρχίας μέχρι το τέλος του χρόνου. Γιατί για να πούμε μια τάξη από χρυσάφι, πρέπει να έχουμε πειθαρχία από ατσάλι. Και προσέξτε καλά, στο τέλος του χρόνου υπάρχουν και εξετάσεις. Προσοχή λοιπόν στους τεμπέληδες. Προσοχή στους ανυπάκους που δεν υπακούν την κυρία Μαργαρίτα. Αυτή η χρονιά είναι η πιο τρομακτική χρονιά. Αν ήμουν στη θέση σας, θα πέθαινα από το φόβο. Γιατί φέτος βρίσκεστε στην έκτη. Πάει ο καιρός που ήσασταν στη δεύτερη, στην τρίτη, στην τέταρτη, στην πέμπτη. Φέτος βρίσκεστε στην έκτη. Και χωρίς να θέλω να σας τρομάξω, σας λέω ότι από την φετινή χρονιά θα εξαρτηθεί αν θα μπείτε στο Λύκειο ή όχι. Και η είσοδος μας στο Λύκειο τι σημαίνει? Σημαίνει ότι εξετάσεις για να μπείτε στην έκτη, αγαπητά μου παιδιά. Είναι απλούστατα οι πιο δύσκολες που θα μπορούσαν να γίνετε. Αντιπροσωπεύουν δουλειά και διάβασμα 5 σχολικών ετών. Αποτύχατε τις εξετάσεις για να μπείτε στην έκτη. Είναι μια ρετσινιά που θα σας κυνηγά σ' όλη σας τη ζωή. Είναι οι πόρτες που κλείνουν ερμητικά μπροστά σας. Είναι η τροπή που θα σας κυνηγά. Σαν ένας μαύρος μανδύας που πέφτει πάνω στις πλάτες της δικές σας και της οικογένειάς. Και για να αποφύγετε αυτή τη δυστυχία, σε ποιον πρέπει να αποτανθείτε? Στην κυρία Μαργαρίτα! Αρχή να μάθετε να υπακούετε την κυρία Μαργαρίτα και πρώτα απ' όλα να το βουλώσετε! Δεν θέλω να ακούγεται ούτε μύχα! Να μάθετε να κάθεστε σωστά. Όταν καθόμαστε στραβά, δουλεύουμε στραβά. Εσύ εκεί στη δεύτερη σειρά, πού νομίζεις ότι βρίσκεσαι σε μπουρδέλο? Και εσύ εκεί ψηλή, μα για πες μου, πού νομίζεις ότι κάθεσαι, Υπάρχει κανείς ανάμεσά σας που να λέγεται Θεός? Ιησούς? Όχι! Ορκίζεστε! Πολύ καλά. Ο κύριος διευθυντής μου τότε, κυρία Μαργαρίτα μου, σας παραδίδω τους καλύτερους μαθητές. Θα είναι ευτυχία να εργαστείτε μαζί τους. Διατάζω, υπακούεται. Είναι γραμμένο και εδώ. Μες στην τάξη την καλή δείχνω πάντα υπακόη. Σήμερα θα κάνουμε το μάθημα της βιολογίας. Όχι, όχι, όχι. Μην περιμένετε κανένα μάθημα σεξολογίας. Θα ήθελα να σας
μυστήρια της ζωής τα μαθαίνουμε στο Λύκειο. Λοιπόν, το καλό που σας θέλω, μην περιμένετε από μένα να σας μάθω πώς να φυγέστε ή πώς να φυγέστε. Σε καμία περίπτωση. Εξάλλου δεν είναι και μας το πρόγραμμα. Δεν έχω κανένα σκοπό να ξεκινώ εδώ μπροστά σας. Ο κύριος διευθυντής μου απαγόρευσε κατηγορηματικά να σας δείξω τα στήθια μου. Έστω και το ένα. Αυτό που η κυρία Μαργαρίτα θα σας μάθει είναι κάτι πολύ απλό. Παιδικό. Αφού κι εσείς, παιδιά είστε ακόμα. Στη βιολογία υπάρχουν 3 μεγάλα στάδια. Ή μάλλον υπάρχει μια αρχή, μια μέση που η διάρκεια της ποικίλει και ένα τέλος. Για την αρχή σας μίλησα ήδη. Όλοι σας γεννηθήκατε κάποια στιγμή χωρίς κανείς να σας ρωτήσει. Γεννηθήκατε. Τελεία και πάντα. Πώς και γιατί, δεν το ξέρω. Βέβαια θα θέλατε να μάθετε. Αλλά δεν θα μάθετε ποτέ. Αυτό είναι το βασικό στάδιο της βιολογίας. Το δεύτερο στάδιο είναι η μέση. Η μέση είναι το τώρα. Είναι η ζωή. Είναι ο πατέρας, η μητέρα, η κυρία Μαργαρίτα. Είναι εξετάσεις για την έκτη, υπακοή, ό,τι τέλος πάντων φέρνει την ευτυχία σε ένα παιδί. Το τρίτο στάδιο είναι το πιο δυνηρό. Είναι καθήκον μου σαν εκπαιδευτικός που είμαι να σας ανακοινώσω κάτι για το οποίο έχετε άδεια. Αφού είστε ακόμα παιδιά. Αλλά θα πρέπει να το μάθω. Όλοι σας θα πεθάνετε. Όλοι. Ανεξαιρέτως. Η κυρία Μαργαρίτα θα σας το γράψει στον πίνακα για να μην το ξεχάσει. Όλοι. Το βλέπετε όλοι καλά. Στο αυριανό μάθημα της έκθεσης, η κυρία Μαργαρίτα θα σας βάλει το εξής θέμα. Η κηδεία. Εσείς θα πρέπει να μου γράψει την κηδεία του με δικά του λόγια. Αυτό είναι μια άσκηση που θα φωνήσει την Φα. Φαντασία σας. Κάθε μαθητής θα πρέπει να περιγράψει μια τελείως διαφορετική κηδεία. Κόσο την ώρα, τι λες, θα σπιτελίσω και τη στήλα. Έγινα αντιληπτή. Αυτό είναι βιολογία. Είστε τεράστια μηδενικά. Έχετε την δίψα να μαθαίνετε καινούργια πράγματα. Έτσι δεν είναι. Τα μυστήρια της ζωής, για παράδειγμα. Όλοι σας θα θέλατε